Τώρα αυτή η υπόθεση με τα, 700, με τα 500 κιλά παράνομου κρέατος και τις δύο συλλήψεις, ο ρόλος ο δικός σας ποιος είναι, κύριε Πίπη? Εμείς ενημερωθήκαμε χθες από τον επικαθήκον υπεύθυνο του αστυνομικού σταθμού, ο οποίος ζήτησε τη συμβολή μας, στο οποίο αίτημα φυσικά υπήρξε άμεση ανταπόκριση. Μεταβήκαμε, συνοηθήκαμε μαζί τους και μετέφεραν τα ανεβρεθέντα τεμάχια κρέατος στην υπηρεσία και έχει γίνει ο έλεγχος του κρέατος. Είδαμε ότι πρόκειται περί κρέατος, βόηου κρέατος, και βρισκόμαστε σε συνεργασία με την αστυνομία προκειμένου να υπάρξει η από μέρους της διεκπαιρέωση της όλης διερεύνησης της υπόθεσης. Δηλαδή, πού ήταν αυτό το κρέας, πώς βρέθηκε στο αυτοκίνητο, ξέρουμε? Ποιος το έσφαξε, πού το βρήκα? Κοιτάξτε, πρόκειται περί μιας παράνομης δραστηριότητας, ναι, από ό,τι συνάγεται εκ των πραγμάτων, διότι δεν υπήρχε σφράγιση, δεν υπήρχαν σφραγίδες υγειονομικές που να επιβεβαιώνουν το κτηνιατρικό έλεγχο. Οπότε, αναντίλεκτα πρόκειται περί μιας παράνομης δραστηριότητας, η οποία είναι από τον νόμο, κρίνεται ως αδίκημα. Και θα προχωρήσει από μέρους της αστυνομίας η ετοιμασία του σχετικού φακέλου για την υπόθεση με βάση στοιχειοθέτηση της πρόνοιας της κτηνιατρικής νομοθεσίας, τις οποίες θα τους καθοδηγήσουμε εμείς, θα τους υποδείξουμε ποια σημεία της νομοθεσίας παραβιάστηκαν, και πέραν των οποίων δικών μας θεμάτων εγείρονται από αυτού του είδους τη δραστηριότητα, η αστυνομία θα προσθέσει τα οποιαδήποτε άλλα αδικήματα κρίνονται ως καταδικαστές από μέρους της αστυνομίας. Δηλαδή, αν δεν τα έβρισκε η αστυνομία αυτά τα κρέατα, θα τα τρώγαμε χωρίς να το ξέρουμε? Όχι. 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 Δεν θα τα Γιατί τρώγαμε. Είστε τόσο σίγουρος? Διότι με βάση την πληροφόρηση που έχουμε δεν προορίζονται για την αγορά στις ελεύθερες περιοχές. Μάλιστα. Αυτό κρίνουμε. Άρα ήταν και τα κατεχόμενα, σωστά? Ναι, ακριβώς. Μάλιστα. Ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Πίπη. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια. Καλή χρονιά. Επίσης.